Γνωρίζετε πώς να προστατεύσετε το βιομηχανικό σας σχέδιο? Πού θέλετε να το προστατεύσετε? Ποια είναι η ταξινόμηση των προϊόντων που επιθυμείτε να προστατεύσετε με βιομηχανικό σχέδιο? Καλημέρα. Θα ήθελα να καταχωρήσω ένα βιομηχανικό σχέδιο. Τι πρέπει να κάνω? Για να προστατεύσετε το σχέδιό σας, καταρχάς πρέπει αυτό να είναι νέο και να έχει ατομικό χαρακτήρα, να ξεχωρίζει δηλαδή από κάθε άλλο. Δεύτερον, εάν επιθυμείτε, μπορείτε να συμβουλευτείτε το Εθνικό Μητρό Τίτλων ή τη βάση δεδομένων Design View, όπου μπορείτε να βρείτε σχέδια εθνικά, κοινοτικά και διεθνή, που έχουν καταχωρηθεί και δημοσιευθεί προγενέστερα. Τρίτον, να θυμάστε ότι η προστασία του σχεδίου σας ισχύει μόνο στη χώρα στην οποία έχει καταχωρηθεί. Τι πρέπει να κάνω στη συνέχεια? Για να καταχωρήσετε το βιομηχανικό σας σχέδιο, πρέπει να υποβάλλετε ηλεκτρονικά την αίτησή σας μέσα από την ιστοσελίδα του ΟΒ. Μία αίτηση για βιομηχανικό σχέδιο μπορεί να είναι απλή ή πολλαπλή. Τα σχέδια της πολλαπλής αίτησης θα πρέπει να ανήκουν στην ίδια κλάση ταξινόμησης προϊόντων Λοκάρνο. Ποια στοιχεία πρέπει να συμπληρώσω στην αίτησή μου? Θα πρέπει να συμπληρώσετε το όνομα, τη διεύθυνση και τα στοιχεία επικοινωνίας σας. Τη γραφική αναπαράσταση του σχεδίου σας, δηλαδή μια καθαρή εικόνα αυτού που πραγματικά θέλετε να προστατεύσετε. Αυτή μπορεί να είναι φωτογραφία ή σχέδιο με ουδέτερο φόντο. Την ταξινόμηση των προϊόντων που αφορά το βιομηχανικό σχέδιό σας, εάν φυσικά τη γνωρίζετε. Μπορώ να υποβάλω την αίτηση στο όνομά μου ή πρέπει να την υποβάλω στο όνομα της εταιρείας μου? Μπορείτε να υποβάλλετε την αίτησή σας είτε στο όνομα φυσικού προσώπου είτε στο όνομα εταιρείας. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε ότι το βιομηχανικό σχέδιο θα καταχωρηθεί στο όνομα αυτού που υπέβαλε την αίτηση. Απαιτείται επίσης να δηλωθεί στην αίτηση το όνομα του δημιουργού. Είναι υποχρεωτικό να χρησιμοποιήσω πληρεξούσιο δικηγόρο? Όχι, δεν είναι. Στην περίπτωση που χρειαστείτε όμως, ο ΒΙ δεν προτείνει συγκεκριμένους επαγγελματίες. Πού μπορώ να βρω την ταξινόμηση των προϊόντων? Θα βρείτε την ταξινόμηση προϊόντων, γνωστή ως ταξινόμηση Λοκάρνο, στην ιστοσελίδα του ΟΒ ή στη βάση δεδομένων Design Class ή στο σύστημα ηλεκτρονικής κατάθεσης. Για πόσο διάστημα διαρκεί η προστασία? Η προστασία των βιομηχανικών σχεδίων διαρκεί μέχρι 25 χρόνια. Όμως, όταν καταχωρείτε ένα βιομηχανικό σχέδιο, προστατεύεται αρχικά για 5 χρόνια. Η προστασία του μπορεί να ανανεώνεται κάθε 5 χρόνια για την επόμενη πενταετία, μέχρι το μέγιστο όριο προστασίας των 25 ετών, δηλαδή συνολικά 5 πενταετίες. Πόσο χρονικό διάστημα απαιτείται για να καταχωρηθεί το βιομηχανικό σχέδιό μου? Από την ημερομηνία αίτησης καταχώρησης του βιομηχανικού σχεδίου, ο καταθέτης έχει περιθώριο 4 μήνες για να συμπληρώσει τυχόν ελλείψεις ή να διορθώσει τυχόν λάθη στα έγγραφα του φακέλου του. Στη συνέχεια, το βιομηχανικό σχέδιο χορηγείται και δημοσιεύεται στο ΕΔΒΗ, δηλαδή το Ειδικό Δελτίο Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας. Με την κατάθεση της αίτησης καταχώρησης του βιομηχανικού σχεδίου, ο καταθέτης μπορεί να ζητήσει αναβολή της δημοσίευσης. Αυτό σημαίνει ότι η δημοσίευση της αίτησης μπορεί να καθυστερήσει μέχρι 12 μήνες. Η αναβολή επιτρέπει στον καταθέτη να προσεγγίζει δυνητικούς κατασκευαστές ή παραγωγούς του προϊόντος του, δεδομένου ότι οι λεπτομέρειες του βιομηχανικού σχεδίου παραμένουν απόρριτες και δεν αποκαλύπτονται στο κοινό. Το καταχωρημένο βιομηχανικό σχέδιο προστατεύεται από την ημερομηνία κατάθεσης της αίτησης. Πόσο κοστίζει η διαδικασία? Υπάρχει το τέλος καταχώρησης και το τέλος δημοσίευσης για το απλό βιομηχανικό σχέδιο. Επίσης, σε περίπτωση αναβολής της δημοσίευσης, που γίνεται με αίτηση του καταθέτη, προβλέπεται αντίστοιχο τέλος. Σε περίπτωση πολλαπλής κατάθεσης, ισχύουν αντίστοιχα τέλη για κάθε σχέδιο. Εάν επιθυμείτε να ανανεώσετε την προστασία του σχεδίου σας για την επόμενη πενταετία, θα πρέπει να πληρώσετε συγκεκριμένο τέλος ανανέωσης. Μπορείτε να βρείτε τα ισχύοντα τέλη και τους τρόπους πληρωμής στην ιστοσελίδα του ΟΒ. Πρέπει να είστε προσεκτικοί με τυχόντα παραπλανητικά τιμολόγια από τρίτα μέρη. Εάν έχετε αμφιβολίες σχετικά με τις αιτήσεις πληρωμής, παρακαλούμε επικοινωνήστε με το γραφείο μας. Θεωρείτε απαραίτητη την καταχώρηση του βιομηχανικού σχεδίου? Δεν υπάρχει υποχρέωση καταχώρησης του βιομηχανικού σχεδίου σας. Αλλά εάν αποφασίσετε να το καταχωρήσετε, αποκτάτε τα αποκλειστικά δικαιώματα χρήσης και εκμετάλλευσής του. Περαιτέρω,
μπορείτε να το εκμεταλλευτείτε είτε μεταβιβάζοντάς το, είτε παραχωρώντας άδειες εκμετάλλευσης σε τρίτους. Επίσης, αυτό δείχνει ότι λαμβάνετε μέτρα για την προστασία των δικαιωμάτων διανοητικής ιδιοκτησίας σας. Θυμηθείτε. Δημιουργήστε ένα νέο βιομηχανικό σχέδιο με ξεχωριστό χαρακτήρα. Αποφασίστε για την ταξινόμηση των προϊόντων. Αποφασίστε πού θέλετε να προστατεύσετε το σχέδιό σας. Καταθέστε αίτηση καταχώρησης του σχεδίου σας και τέλος, πληρώστε τα αναλογούντα τέλη. Εάν χρειάζεστε περισσότερες πληροφορίες, συμβουλευτείτε την ιστοσελίδα μας.